νομίζω έχει το αποτέλεσμα. Καράσκουγε πάλι. Αφήνει με πάσα στον Οσόριο, γίνεται λάθος. Ένας Μένα, ο Όσπριος σουτάρει, μπάλα γκολ. 3-2 η Ομόνια που επιστρέφει και το παιχνίδι παίρνει. Εδώ κλέβουν της Ομόνιας το γύρισμα, εξωτερική επέμβαση και μείωση του σκορ από τον Διέγκο Όσπινα. Δεν έχει να χάσει κάτι, μόνο να τα δώσουν όλα. Αυτό και έχουμε το αναμενόμενο θεάμα. Σέζαρ εδώ έκλεψε, δίνει ο Ντιέκο, θα τέχει. Εδώ το κλέψιμο, γκολ. Αντρέου. Μανώλη πιέζει το Χαραλάμπους, πασάρι. Διέκο, δίνει αριστερά για Ιωάννου, η πάσα, το πλασέ από τον Διέκο, πανέμορφη. Πεκρούι, Αντρέου, περένταση, βγαίνει μπροστά, έχει δύο επιλογές. Δίνει για Διέκο, τελειώνει η φάση με υποδειγματικό τρόπο Διέκο από την assist του Αντρέου. 12 για την οργανωμένη επίθεση. Σέζαρ. Διέκο. Το σούτ από τον Διέκο, εκπληκτικό γκολ από τον Διέκο ακόμα μια φορά. Ένα κεραυνό από τα δεξιά. Νίκησε τον Κωνσταντίνο. Διέκο. Τελειώνει. Διέκο. Ανεβάζει ωραία. Σκάβια. Κούμπησε σε κάποιο παίκτη της Ομόνιας, τώρα με τα πόδια δίνει ο Αντρέου για τον Σέζαρ, δεξιά για τον Μισεύσκι. Αντρέου, Διέκο, Σέζαρ, Διέκο, σπαράξει μαρκαριστή, Σέζαρ. Προσποιείται, Διέκο, ξανά για Σέζαρ. Σέζαρ, Διέκο, πολύ ωραία. Θα κάνουν τελευταία ευκαιρία μπροστά για τον Διέκο, κατεβάζει ωραία με το στήθος. Διέκο, προσποιείται ωραία το πλασέ, Κωνσταντίνου και πάλι κρύο, Κωνσταντίνος Ιακώβου. Μισεύσκι για τον Διέκο. Διέκο περνάει ωραία πάνω από δύο, κρατά ακόμα την μπάλα. Το σούτ. Διέκο στο Σέζαρ. Αντρέου. Πάει από αριστερά. Διέκο, Μανώλη. Σέζαρ το σούτ, γκολ! 1-0 για την Ομόνια. Πολύ όμορφη αλλά. Λούκας Χριστοδούλου. Διέκο περνά πάρα πολύ ωραία. Αντρέου. Κότσος εδώ για Διέκο, γυρίζει ωραία το πέναρτι. Διέκο, Ιωάννου, Αντρέου, Μάρκος Ιωάννου, Διέκο, βολή. Μισεύσκι, Διέκο, Ιωάννος, Σίλβιο,
Διέκο, πανέμορφη τρίπλα από τον Διέκο, το πλάτ. Λουκάς κράτα. Όρο. Συνέχεια στον αγώνα, Διέκο. Περνάει ωραία από τον Τζόναθαν. Είναι για τον Μανώλη. Για τον Σέζα. Διέκο. Πάτα για Σέζαρ, έχει χώρο. Δίνει τώρα στον Διέκο το σουτ. Την Ομόνια, περιμένει κάποιο στήριγμα. Δίνει πίσω για τον Διέκο. Αυτός για τον Γιάννου Ιωάννου με μία, ο Γιάννος Ιωάννου. Όσπινα, το γύρισμα 4-4. Διέκο, Σέζαρ. Διέγο, Ιακώβου, Ιωάννου, Σέζαρ. Εδώ ωραία πέρασε. Προκαλεί το. Διέκο, το σουτ. Λάγιο για την Ομόνια, εδώ Διέκο, ένα σουτ μακρινό, καλό. Στο rebound. Σέζα, Διέκο, το σουτ στο δοκάρι και έξω. Παολοπίντο, Σέζαρ, Διέκο, το